Γεια σας, είμαι η Κωνσταντίνα του My Daily Retreat και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω μία πρόσφατη έρευνα χωρίς να σχολιάσω καθόλου, απλά θα σας δείξω τι ακριβώς γράφει αυτή η έρευνα. Πρόκειται για μια έρευνα που αποδεικνύει ότι τα mRNA σκευάσματα τα οποία μας χορηγήθηκαν για την καταπολέμηση του κορονοϊού είναι στην ουσία επικίνδυνα και μπορούν να δημιουργήσουν καρκίνους, αυτοάνοσα και άλλες επιπλοκές στο ανθρώπινο σώμα. Αυτή η έκθεση λοιπόν, ας δούμε πρώτα απ' όλα ποιος την έγραψε, είναι πολύ σημαντικό. Είναι η Πατρίτσια Ζεντιλίνη, ογκολόγος και αιματολόγος, η Τζάνσι Λίνσεϊ, διευθύντρια τοξικολογίας και μοριακής βιολογίας, η Ναφούκο Κονίση, βιολόγος, ο Μασανόρι Φουκουσίμα, καθηγητής βιοϊατρικής έρευνας σε κέντρο ιατρικής καινοτομίας, και έχουμε και έναν Έλληνα, ο Παναγής Πολυκρέτης, ο οποίος έχει κάνει Master of Science στη βιολογία, διδακτορικό δίπλωμα στη δομική βιολογία, είναι στο Ιταλικό Εθνικό Συμβούλιο Έρευνας και στο Ινστιτούτο Εφαρμογένειας Φυσικής Νέλο Καράρα, αν το λέω σωστά, δεν ξέρω Ιταλικά. Τώρα ας δούμε όμως τι λέει αυτή η έρευνα, πώς ξεκινάει η εισαγωγή της. Αφορά αρχικά μια περίπτωση μιας υγιούς νεαρής αθλητικής γυναίκας που ανέπτυξε οξεία λεμφοβλαστική λευχαιμία μετά τη λήψη της δεύτερης δόσης του τροποποιημένου γενετικού εμβολίου mRNA mod-RNA COVID-19 των Pfizer-BioNTech που διατίθεται στην αγορά ως Comirnaty. Η πρώτη δόση του γενετικού εμβολίου μετά την πρώτη δόση δεν φάνηκε να προκαλεί αισθητές παρενέργειες, αλλά μέσα σε 24 ώρες από την δεύτερη δόση ο ασθενής υπέστη εκτεταμένο και εκτινόμενο οστικό πόνο, πυρετό, εμετό και γενική κακουχία. Λόγω της επιμονής των συμπτωμάτων, ο ασθενής υποβλήθηκε σε μια σειρά εξετάσεων, συμπεριλαμβανόμενης μιας πλήρους εργαστηριακής εξέτασης, με κλινικό ανοσολόγο, ρευματολόγο, έκανε και τομογραφία εκπομπής ποζιτρονίων PET, καθώς και μια οστεομυελική βιοψία. Αυτά μαζί οδήγησαν σε μια οριστική διάγνωση, που μετά από χρονικό διάστημα 16 εβδομάδων μετά τη δεύτερη δόση, το δεύτερο εμβολιασμό, η διάγνωση ήταν καρκίνος. Αρκετά παρόμοια περιστατικά γράφει η έρευνα με πανομοιότυπη παθολογία αναπτύχθηκαν μετά τον εμβολιασμό του COVID και περιγράφονται σε αναφορές περιστατικών στην επιστημονική βιβλιογραφία. Τώρα, εδώ γράφει η έρευνα ότι η μαζική και η αδιάκριτη χρήση γενετικών εμβολίων για την καταπολέμηση της νόσους COVID-19 εγείρει σοβαρές ανησυχίες σχετικά με την ασφάλειά τους και σχετικά με την τεχνολογική πλατφόρμα στο σύνολό της για το σκοπό αυτό. Λέει ότι όλο και περισσότερα στοιχεία συσσωρεύονται σχετικά με την βιοκατανομή και την επιμονή του mRNA που μπορεί να φτάσει χάρη στα νανοσωματίδια λιπιδίων σε ένα πλήθος ιστών και οργάνων του σώματος, συμπεριλαμβανόμενου του μυελού των οστών και άλλων οργάνων και ιστών που σχηματίζουν αίμα. Επιπλέον, υπάρχουν ενδείξεις ότι τα εμβόλια mRNA εμφανίζουν ένα ιδιαίτερο τροπισμό για το μυελό των οστών, επηρεάζοντας το ανασωπητικό σύστημα σε πολλαπλά επίπεδα και είναι σε θέση να προκαλέσουν όχι μόνο αυτοάνωσες παθολογίες, αλλά και νεοπλασματικούς μηχανισμούς. Σκοπός του παρόντος άρθρου, γράφει, είναι η εκτίμηση με βάση τη διαθέσιμη επιστημονική βιβλιογραφία του κίνδυνου ανάπτυξης αιματοποιητικών καρκίνων μετά τον εμβολιασμό με mRNA και η διερεύνηση των πιθανών γενετικών μηχανισμών που εμπλέκονται στην παθογέννηση της νόσου. Αυτή είναι η εισαγωγή και προχωράμε. Και για να μην σας κουράζω, λέει ότι παράλληλα με την ανάπτυξη των γενετικών εμβολίων αναφέρεται αύξηση της υπερβάλλουσας θνησιμότητας σε αρκετές χώρες παγκοσμίως. Δηλαδή, σύμφωνα με μια πρόσφατη μελέτη που πραγματοποιήθηκε στην Ιαπωνία, τα ποσοστά θνησιμότητας για λευκαιμία, καρκίνο του μαστού, του πακρέατος και καρκίνο των χιλιών, στόματος, φάρικα αυξήθηκαν σημαντικά το 2022, αφού μεγάλο μέρος του ιαπωνικού πληθυσμού είχε λάβει την τρίτη δόση του, σε σύγκριση με το 2020, το πρώτο έτος της πανδημίας, όταν δεν είχαν χορηγηθεί μαζικά γενετικοί εμβολιασμοί. Ομοίως,
Μια μελέτη αποσκοπούσε στην εκτίμηση της υπερβάλλουσας θνησιμότητας στη Γερμανία για τα έτη 2020 με 2022 και έδειξε ότι το 2020 υπήρξαν περίπου 4.000 επιπλέον θάνατοι, ενώ το 2021 και 2022 υπήρξαν περίπου 34.000 και 66.000 επιπλέον θάνατοι αντίστοιχα. Οι συγγραφείς, λέει η έρευνα, καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι κάτι πρέπει να συνέβη την άνοιξη του 2021 που οδήγησε σε μια σταθερή αύξηση της θνησιμότητας. Επίσης, η Dr. Ute Krüger, εξέχων γιατρός και ερευνητής στο Πανεπιστήμιο Lund στη Σουηδία, με 25 χρόνια εμπειρίας στη παθολογία και την ογκολογία, πρότεινε πρόσφατα μια θεωρία ότι τα γεννητικά εμβόλια μπορεί να προκαλούν επιθετικούς όγκους που ονόμασε turbo cancers. Παρά τα πάνω από 30 χρόνια μελέτης της τεχνολογίας mRNA ως γονιδιακής θεραπείας για τη θεραπεία ορισμένων καταστάσεων συμπεριλαμβανόμενων γενετικών ελαττωμάτων, όπως εγγενή σφάλματα στα μεταβολικά γονίδια και καρκίνους, αυτή η τεχνολογία εφαρμόστηκε για πρώτη φορά ως μέσο για τη δημιουργία ανοσολογικής απόκρισης έναντι ενός αντιγόνου στόχου και ονομάζεται γενετικό εμβόλιο, που έχει σχεδιαστεί για τον εμβολιασμό υγιών ατόμων κατά του SARS-CoV-2 κατά τη διάρκεια της πρόσφατης πανδημίας. Ο εμβολιασμός ξεκίνησε νωρίς, καλύπτοντας όλες τις ηλικιακές ομάδες, συμπεριλαμβανόμενων των ευάλωτων ατόμων και σε έγκυες γυναίκες, παρά το γεγονός ότι δεν έχουν μακροπρόθεσμα δεδομένα ασφάλειας και καθόλου δεδομένα σχετικά με την γονοτοξικότητα ή την καρκινογέννηση. Όπως αναφέρθηκε ανωτέρω, προκαταρκτικές μελέτες καρκινογέννησης και γονιδιοτοξικότητας δεν διεξήχθησαν. Επίσης, μιλάει για ογκογονικό κίνδυνο λόγω του φαινομένου της μεταλλαξιογενέσεως εισαγωγής, έτσι το λέει. Είναι μεταφρασμένο από τα αγγλικά το κείμενο. Και πολυάριθμες μελέτες αναφέρουν την εμφάνιση λεμφαδενοπαθειών, συχνά με ύποπτες χαρακτηριστικά στην αποστράγγιση των λεμφαδένων μετά τη χορήγηση του εμβολίου, υποδεικνύοντας σημαντική πίεση στο ανοσοποιητικό σύστημα. Και μια μελέτη σε 951 διαδοχικούς ασθενείς που υποβλήθηκαν σε PET scan αποκάλυψε μεταβολική δραστηριότητα σε μασχαλιαίους και υπερκλειδικούς λεμφαδένες στο 45,6% των εμβολιασμένων ασθενών, ειδικά μετά τη δεύτερη δόση. Σε 17 εμβολιασμένους ασθενείς, το 5,1%, οι καυτοί λεμφαδένες αντανακλούσαν κακοήθη λεμφαδενοπάθεια. Σε 266 ασθενείς, το 80% του δείγματος ανθρώπων, οι καυτοί λεμφαδένες ήταν καλοήθης και σχετικοί με το εμβόλιο παρά αυτά, ενώ σε 49 ασθενείς η φύση των λεμφαδένων ήταν αβέβαιη. Δηλαδή, μιλάμε για πάνω από το 80% του δείγματος ανθρώπων ότι οι λεμφαδένες που ήταν ή κακοήθης ή καλοήθης είχαν αποδειχτεί ότι ήταν σε σχέση με το εμβόλιο του COVID. Γράφει λοιπόν αυτή η έρευνα ότι είναι αποδεδειγμένο ότι τόσο οι φυσικές πρωτεΐνες ακίδες, όσο και οι πρωτεΐνες ακίδας που προέρχονται από το εμβόλιο είναι τοξικές. Επίσης λέει ότι η εμφυλάκωση του mRNA σε νανολιπίδια όχι μόνο επιτρέπει τη συστηματική διάχυση, αλλά παρουσιάζει επίσης εγγενή κυταροτοξικότητα, πηγή σημαντικής ανησυχίας. Επιπλέον λέει ότι τα νανολιπίδια εμφανίζουν μια κατανομή πέρα από το σημείο της ένεσης, σε μια μεγάλη ποικιλία ιστών, συμπεριλαμβανομένου του οστού μυελού, και αυτό θα μπορούσε να επηρεάσει την αιμοποίηση. Αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Κάτω από το βίντεο θα βάλω το σύνδεσμο για την έρευνα, έτσι ώστε να την έχετε κι εσείς και να την διαβάσετε με την ησυχία σας. Ελπίζω να βοηθάω με αυτά τα βίντεο, έτσι ώστε να επιμορφωθείτε όσο αφορά την υγεία μας, που είναι το πιο σημαντικό αγαθό και πραγματικά έχει δοκιμαστεί τα τελευταία χρόνια από πολλές πλευρές.
Να είστε όλοι καλά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!